3 μικρές και οικονομικές αλλαγές που θα μεταμορφώσουν τη ζωή σου. Νούμερο 1. Χάρισε επιτέλους αυτές τις πετσέτες που με τα χρόνια έχουν γίνει σαν γυαλόχαρτα, έχουν χάσει το χρώμα τους. Άσε που μερικές έχουν τρυπήσει κιόλας. Καλά να έχουν τρυπήσει οι πεταξέτες. Αντικατέστησέ τις με καινούργιες αφράτες πετσέτες και δεν χρειάζεται να δώσεις καμιά περιουσία. Υπάρχουν αρκετές οικονομικές εταιρείες. Σκέψου να γυρνάς μετά τη δουλειά και αντί να σκουπίζεσαι με αυτές τις παλιές και ξεθοριασμένες πετσέτες, να πάρεις μια απαλή καινούργια πετσέτα. Πόσο θα αναβαθμίσει όλη την εμπειρία και θα σε κάνει να νιώσεις τόσο διαφορετικά. Νούμερο 2. Ξέρω ότι έχεις κάτω μαξιλαροθήκες από το 1821 που με τα χρόνια έχουν κυτρινήσει και νομίζω ότι ήρθε ο καιρός να τις αποχωριστείς και να τις αντικαταστήσεις με μεταξωτές. Λόγω του ότι το μετάξι είναι φυσικό υλικό, υποαλλεργικό και αναπνέει καλύτερα, είναι η καλύτερη επιλογή για σένα που έχεις ακμή ή ευαίσθητο δέρμα. Οι μεταξωτές μαξιλαροθήκες έχουν λία και γυαλιστερή υφή και αυτό βοηθάει στο να μην μπερδεύονται τα μαλλιά και να μην φριζάρουν. Και νούμερο 3. Κεριά. Ξέρω ότι έχεις κάτι κεριά παραφίνης που με τα χρόνια έχουν κυτρινήσει, δεν τα λες και τόσο καλέσθητα και για να μην πω ότι δεν είναι καθόλου καλή επιλογή για την υγεία σου. Επίλεξε κάποιο φυτικό κερί, σόγια, ελαιοκράμβηση ή οτιδήποτε άλλο επιθυμείς από μια εταιρεία που να εμπιστεύεσαι και να ξέρεις ότι χρησιμοποιεί πιστοποιημένα αρωματικά έλαια. Και φυσικά κάψτο. Οι περισσότεροι πελάτες μου λένε λυπάμαι να το χαλάσω. Σημασία έχει να το ανάψεις, να μοσχοβολήσει ο χώρος σου και να μπορέσεις να χαλαρώσεις μετά από μια κουραστική μέρα στη δουλειά. Κάνε μας ένα follow γιατί έρχεται part 2.